Η ελληνική λύση τάσεται θετικά στο παρόν νομοσχέδιο, διότι ακριβώς αναγνωρίζει ότι το δικηγορικό σώμα τα τελευταία χρόνια έχει οδηγηθεί σε μια οικονομική στενότητα εξαιτίας των πολιτικών των κυβερνήσεων, οι οποίες επακολούθησαν τη μνημονιακή εποχή. Καταρχήν, μόνο και μόνο η επιβολή του ΦΠΑ 24% στην παροχή νομικών υπηρεσιών ήταν ένα μεγάλο οικονομικό πλήγμα για το δικηγορικό σώμα. Και φρονούμε ότι από τη στιγμή που η κυβέρνηση ισχυρίζεται ότι έχουμε επανέλθει στην κανονικότητα, που βέβαια εμείς την αμφισβητούμε, θα πρέπει να προχωρήσει είτε στην εξάλειψη του ΦΠΑ, γιατί δεν είναι το ένομο αγαθό της δικαιοσύνης, δεν είναι ένα είδος πολυτελείας, δεν έχει εμπορική αξία, αλλά έχει περισσότερο μια ηθική, αν θέλετε, είναι ένα ηθικό ένομο αγαθό, το οποίο δεν θα επιβαρύνεται με φόρους προστιθέμενης αξίας. Είτε θα πρέπει λοιπόν να το εξαλείψει, είτε θα πρέπει να το μειώσει, εάν πράγματι ενδιαφέρεται για την ανακούφιση του δικηγορικού σώματος. Ταυτόχρονα θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι με το παρόν νομοσχέδιο, όπου ουσιαστικά θεσμοθετούνται εκείνες οι προϋποθέσεις για την επιτάχυνση της διαδικασίας εκαθάρισης της νομικής βοήθειας, είναι κάτι το οποίο βρίσκομαι θετικό και θα έπρεπε να έχει γίνει εδώ και προπολού. Ταυτόχρονα θέλουμε να πούμε ότι θα πρέπει να γίνει και υποχρεωτική παράσταση των δικηγόρων στα συμβόλαια για να εξασφαλίζεται η ασφάλεια των συναλλαγών, ιδιαίτερα στις αγοραπολισίες των ακινήτων. Και θα επικαλεστεί κάποιος ότι αυτό θα επιβαρύνει, θα υπάρχει κόστος για τους συναλλασσόμενους. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η πρόταση δικιά μας είναι ότι θα πρέπει να περιοριστεί η μεσητική αμοιβή στο 2% που είναι σήμερα στο 1% και έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξισώσουμε αυτό το κόστος για τους συναλλασσόμενους. Διότι ακριβώς είναι αναγκαίο για την ασφάλεια των συναλλαγών να παρίσταται στα μέρη δικηγόρος ο οποίος να παρέχει τις υπηρεσίες του και να εξασφαλίζει, αν θέλετε, την φερικιότητα της συναλλαγής. Το παρόν νομοσχέδιο το βρίσκουμε θετικό και γι' αυτό και ακριβώς θα το υπερψηφίσουμε και αναλυτικότερα θα τοποθετηθούμε στην Ολομέλεια.